Και ερχόμαστε στην τρίτη προσέγγιση, όπου θα κάνουμε μία μελέτη γενίκευσης των δύο μοντέλων, ώστε να απεικονίσουμε την επίδοσή τους ανεξάρτητα από τις συνθήκες εκκίνησής τους. Καταρχάς, εισάγουμε τις αδιάστατες παραμέτρους σε 1, σε 2 και σε 3 που φαίνονται στη διαφάνεια και δεν είναι τίποτα άλλο από τρία κλάσματα. Με αυτόν τον τρόπο, το ενίκιο εκκίνησης χ το μετατρέπουμε σε μονάδα μέτρησης όλων των αξιών. Δηλαδή, αντί το νόμισμά μας να είναι το ευρώ, επιλέγουμε να είναι το μέσο ενίκιο εκκίνησης χ, όποιο και αν είναι αυτό. Έτσι πλέον, το ύψος του δανείου στο σενάριο 2 είναι το σε 1. Το ύψος της μηνιαίας δόσης Δ στο σενάριο 2 είναι το σε 2 και το ύψος της μηνιαίας επένδυσης Ι στο σενάριο 1 είναι το σε 3. Όλα μετρούμενα σε πολλαπλάσια του μέσου ενοικίου εκκίνησης χ. Με αυτόν τον τρόπο απαλλασσόμαστε από το ερώτημα πόσο είναι το μέσο ενίκιο εκκίνησης χ κατά το οποιοδήποτε έτος εκκίνησης των μοντέλων, είτε αυτό είναι το 2024 είτε όποιο άλλο έτος. Πράγμα που σημαίνει πως όλα τα συμπεράσματα που θα διαπιστώσουμε παρακάτω θα ισχύουν ανεξάρτητα από το μέσο ενίκιο με το οποίο ξεκινάμε. Σε αυτήν την τρίτη προσέγγιση στο σενάριο 2 θα αγνοήσουμε τον όρο των εξόδων συντήρησης και ένφια, που όπως είδαμε έχει αμεληταία τιμή της τάξης των 30 ευρώ ανά μήνα και τον οποίο όρο τον λάβαμε υπόψη απλά και μόνο για να δείξουμε ότι οι φίλοι μας αληθορίζουν σκόπιμα. Έτσι, χωρίς τον όρο αυτό, η συνθήκη συγκρισιμότητας μεταξύ των δύο σενάριων μας δίνει πως η δόση του δανείου στο σενάριο 2 θα είναι ίση με το άθροισμα του μέσου ενοικίου κατά την απλοπληρωμή του δανείου συν το ύψος της μηνιαίας επένδυσης. Αν σε αυτήν την συνθήκη εισάγουμε τις αδιάστατες παραμέτρους που ορίσαμε πιο πάνω, τότε αυτή γίνεται όπως φαίνεται στην πλαισιωμένη σχέση. Από τη σχέση αυτή, έχοντας κλειδώσει τιμές για το ύψος του δανείου σε 1 και για το ύψος της μηνιαίας επένδυσης σε 3, υπολογίζουμε το χρόνο αποπληρωμής μ του στεγαστικού δανείου του σεναρίου 2, όπως ακριβώς κάναμε στην προσέγγιση 2. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται μια σύζευξη μεταξύ των δύο σενάριων, η οποία δουλεύει αμφίδρομα για τα δύο σενάρια, ώστε πάντα να τηρείται η ισότητα του μηνιαίου κόστους μεταξύ τους για όσο χρόνο διαρκεί η αποπληρωμή του δανείου. Οπότε έχουμε ό,τι χρειάζεται για να υπολογίσουμε τις φόρμουλες για το σωρευτικό κόστος ανά ενίκιο εκκίνησης K ανά Χ και για το σωρευτικό κέρδος ανά ενίκιο εκκίνησης P ανά Χ σε κάθε σενάριο στο τέλος της 30ετίας, δηλαδή στους νη ίσον 360 μήνες, και αυτές είναι οι σχέσεις που βλέπουμε από 1 έως 4. Επίσης, όπως θα δούμε, ο ακριβέστερος δείκτης που μας δείχνει την επίδοση του κάθε σενάριου είναι η μέση ετήσια απόδοση στο τέλος της 30ετίας που δίνεται από τη σχέση 5. Η μέση ετήσια απόδοση μας δίνει την μέση ταχύτητα ανά έτος με την οποία μεγενθύνεται το συνολικό κεφάλαιο που καταβάλουμε σε κάθε σενάριο κατά τη διάρκεια των 30 ετών. Εδώ πρέπει να διευκρινίσουμε πως η μέση ετήσια απόδοση του εκάστοτε σενάριου της σχέσης αυτής είναι η αληθινή απόδοση που έχει το κάθε σενάριο και δεν έχει καμία σχέση με το ποσοστό του 10% της απόδοσης της μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1. Πολύ απλά γιατί αυτή η απόδοση του 10% εφαρμόζεται μόνο σε ένα μικρό μέρος του κόστους που πληρώνουμε στο σενάριο 1 και συγκεκριμένα στην μηνιαία επένδυση Ι και όχι σε όλο το κόστος του σεναρίου που είναι το άθροισμα της μηνιαίας επένδυσης και του ενοικίου μαζί. Όπως θα δούμε σε όλες τις περιπτώσεις, αυτή η αληθινή απόδοση του πλάνου που μας δίνει η σχέση αυτή είναι πολύ κάτω από το 10%. Οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι να ερευνήσουμε κάθε παράμετρο ξεχωριστά. Η πρώτη παράμετρος που εξετάζουμε είναι η παράμετρος της μηνιαίας επένδυσης σε 3 στο σενάριο 1. Διατηρώντας την απόδοση της μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1 στο 10%, το μέσο πληθωρισμό στο 2,1% και το επιτόκιο του στεγαστικού στο σενάριο 2 στο 4,3% και λαμβάνοντας ένα ύψος δανείου στο σενάριο 2 ίσο με 220 ενίκια εκκίνησης Χ, μπορούμε να δούμε το πώς μεταβάλλονται τα κόστη και τα κέρδη σε κάθε σενάριο στο τέλος των 30 ετών, όταν το ύψος της μηνιαίας επένδυσης σε 3 αυξάνεται από το 10% ως το 100% του ενοικίου εκκίνησης Χ. Αυτές λοιπόν είναι οι καμπύλες καθαρού κέρδους P ανά Χ όσο αυξάνουμε το ύψος της μηνιαίας επένδυσης κρατώντας ίδιο μηνιαίο κόστος στα δύο σενάρια. Τι παρατηρούμε? Πρώτον, υπάρχει ένα ελάχιστο ποσοστό μηνιαίας επένδυσης ίσο με το 29% του ενοικίου εκκίνησης Χ, κάτω από το οποίο στο σενάριο 1, στο τέλος των 30 ετών, θα έχουμε πάντα ζημία. Αφού όπως βλέπουμε από το διάγραμμα, η κόκκινη καμπύλη πέφτει κάτω από το 0. Με λίγα λόγια, τα 150 ή τα 200 ευρώ ανά μήνα που προτείνει κάθε φορά ο φίλος στο βίντεο για μηνιαία επένδυση, τα βγάζει όλα στην τύχη από την κούτρα του με κριτήριο τον εντυπωσιασμό, χωρίς να γνωρίζει αυτήν την αδυναμία του πλάνου που προτείνει. Και ποια είναι αυτή η αδυναμία? Πως αν θέλουμε στο τέλος των 30 ετών απλά να μην έχουμε ζημία, τότε πρέπει να γνωρίζουμε ότι για την επένδυση που θα καταβάλουμε κάθε μήνα υπάρχει ένα ελάχιστο όριο που πρέπει να ικανοποιούμε. Και αυτό το ελάχιστο όριο είναι το 29% του ενοικίου εκκίνησης. Άρα δεν μπορείς να ξέρεις πόσο θα είναι η μηνιαία επένδυση, αν πρώτα δεν ξέρεις πόσο είναι το ενοίκιο με το οποίο ξεκινάς.
Δεύτερον, μόνο όταν η μηνιαία επένδυση σε 3 γίνει ίση με το 42% του ενοικίου εκκίνησης, στο οποίο η κόκκινη καμπύλη τέμνει την Πορτογαλή, τότε τα δύο σενάρια επιτυγχάνουν για το συγκεκριμένο πάντα δάνειο το ίδιο καθαρό κέρδος στο τέλος της 30ετίας. Τι σημαίνει αυτό? Πως αν το ενίκιο με το οποίο ξεκινάμε είναι τα 600 ευρώ, τότε το σενάριο ενίκιο με επένδυση δίνει το ίδιο καθαρό κέρδος με ένα στεγαστικό δάνειο 132.000 ευρώ. Και μάλιστα, όπως θα δούμε, με μεγαλύτερο κόστος. Και τρίτον, μόνο αν η μηνιαία επένδυση σε 3 ανέβει πάνω από το 42% του ενοικίου εκκίνησης, τότε το καθαρό κέρδος της 30ετίας στο σενάριο 1 γίνεται μεγαλύτερο από το καθαρό κέρδος στο σενάριο 2. Αλλά με τι κόστος? Αυτό μας το απαντάνε τα επόμενα διαγράμματα και η απάντηση που δίνουν είναι με δυσανάλογο κόστος. Αυτές είναι οι καμπύλες του συνολικού κόστους στα δύο σενάρια όσο αυξάνουμε τη μηνιαία επένδυση, διατηρώντας πάντα τις συνθήκες σύζευξης. Τι παρατηρούμε σε αυτό το διάγραμμα? Πρώτον, όταν η μηνιαία επένδυση σε 3 βρίσκεται στο 42% του ενοικίου εκκίνησης, που όπως είδαμε στο προηγούμενο διάγραμμα τα δύο σενάρια έχουν το ίδιο καθαρό κέρδος, τότε για την επίτευξη αυτού του ίδιου καθαρού κέρδους στο σενάριο 1 έχουμε υπερδιπλάσιο κόστος από το σενάριο 2. Δηλαδή ξοδεύουμε πάνω από τα διπλάσια για να επιτύχουμε το ίδιο κέρδος. Και δεύτερον, όσο και να αυξήσουμε την μηνιαία επένδυση, τότε πάντα το κόστος στο σενάριο 1 θα είναι μεγαλύτερο από το κόστος στο σενάριο 2. Και μάλιστα όσο αυξάνουμε τη μηνιαία επένδυση, αυτή η ψαλίδα θα ανοίγει. Το διάγραμμα αυτό αποδεικνύει πως όσο και να αυξήσουμε τη μηνιαία επένδυση, πάντα το σενάριο ενίκιο με επένδυση θα είναι ακριβότερο από το σενάριο του στεγαστικού. Και τέλος, στο παρακάτω διάγραμμα βλέπουμε το πώς αλλάζει η μέση ετήσια απόδοση σε κάθε σενάριο, δηλαδή τη μέση ταχύτητα ανά έτος, με την οποία το κεφάλαιο του κόστους K που πληρώνουμε μεγενθύνεται προς το κεφάλαιο ε των εσόδων που λαμβάνουμε στο τέλος της 30ετίας, αλλάζοντας την μηνιαία επένδυση σε 3. Όπως φαίνεται από το διάγραμμα, όσο και να αυξηθεί η μηνιαία επένδυση, η μέση απόδοση στο σενάριο του στεγαστικού θα είναι πάντα μεγαλύτερη από τη μέση απόδοση στο σενάριο ενοίκιο με επένδυση. Μάλιστα, σε τιμή μηνιαίας επένδυσης ίση με 42% του ενοικίου εκκίνησης, που όπως είδαμε έχουμε το ίδιο απόλυτο κέρδος, η απόδοση στο σενάριο με το στεγαστικό είναι σχεδόν διπλάσια, 1,85%, από την πραγματική απόδοση στο σενάριο ενοίκιο με επένδυση που είναι 0,98%. Πρακτικά αυτό σημαίνει πως το κεφάλαιο που επενδύουμε στο σενάριο του στεγαστικού μεγενθύνεται με διπλάσια μέση ταχύτητα από ότι στο σενάριο του ενοικίου με επένδυση. Από τα παραπάνω διαγράμματα προκύπτει πως η μηνιαία επένδυση στο σενάριο 1 δεν είναι μια κρίσιμη παράμετρος για τα δύο μοντέλα. Αυτό σημαίνει πως δεν υπάρχει τιμή για την μηνιαία επένδυση, η οποία θα καταφέρει να κάνει το σενάριο 1 επικερδέστερο και αποδοτικότερο από το σενάριο 2. Επομένως, η παράμετρος στην οποία στηρίζεται ο φίλος μας είναι ψεύτικη, γιατί όποια τιμή μηνιαίας επένδυσης και αν κατεβάσει από την κούτρα του ο φίλος μας 150, 200, 300 ευρώ ανά μήνα, πάντα ένα απλό στεγαστικό δάνειο θα είναι καλύτερο, δηλαδή θα είναι πιο επικερδές και πολύ λιγότερο δαπανηρό από το επενδυτικό σενάριο που προτείνει σε τόσα βίντεο. Η επόμενη παράμετρος που θα διερευνήσουμε θα είναι αυτή του ύψους δανείου σε 1 στο σενάριο 2. Και συγκεκριμένα θα εξακριβώσουμε μέχρι ποιο ύψος δανείου σε 1 εξακολουθούν οι επιδόσεις του σεναρίου 2 να υπερέχουν του σεναρίου 1. Αυτό θα μας το δείξει απευθείας η καμπύλη της μέσης ετήσιας απόδοσης σε κάθε σενάριο. Έτσι, κρατώντας ίδιες με πριν όλες τις παραμέτρους και θεωρώντας επιπλέον ύψος μηνιαίας επένδυσης στο 40% του ενοικίου εκκίνησης Χ, θα δούμε το πώς η μεταβολή στο ύψος του δανείου σε 1 στο σενάριο 2 επηρεάζει τη μέση ετήσια απόδοση σε κάθε σενάριο. Αυτές λοιπόν είναι οι καμπύλες της μέσης ετήσιας απόδοσης των δύο σενάριων. Επειδή το ύψος του δανείου σε 1 αφορά μόνο το σενάριο 2, όπως αναμέναμε, βλέπουμε πως η καμπύλη της μέσης ετήσιας απόδοσης στο σενάριο 1 μένει ανεπηρεάστη και επομένως μια σταθερή οριζόντια ευθεία. Από το διάγραμμα βλέπουμε πως μέχρι και για ύψος δανείου ίσο με 260 μέσα ενίκια εκκίνησης Χ, η μέση ετήσια απόδοση στο σενάριο 2 είναι μεγαλύτερη από τη μέση ετήσια απόδοση στο σενάριο 1. Μάλιστα, για δάνειο της τάξης των 100 ενοικίων εκκίνησης, η απόδοση ενός στεγαστικού είναι εξαπλάσια από την απόδοση ενοικίου με επένδυση. Ενδεικτικά αυτό σημαίνει πως για ένα ενοίκιο εκκίνησης 500 ευρώ, με μηνιαία επένδυση το 40% των 500 ευρώ που είναι 200 ευρώ ανά μήνα, η μόνιμη διαμονή σε ενοίκιο με επένδυση για 30 χρόνια είναι απολύτως ισοδύναμη με ένα τεράστιο στεγαστικό δάνειο ύψους 500 ευρώ, δηλαδή 130.000 ευρώ. Το συμπέρασμα που βγάζουμε εδώ είναι πως το ύψος δανείου σε 1 είναι μια κρίσιμη παράμετρος των μοντέλων, γιατί μας δείχνει ότι υπάρχει ένα μέγιστο όριο δανείου ίσο με 260 μέσα ενίκια εκκίνησης, μετά το οποίο το σενάριο 2 χάνει το συγκριτικό του πλεονέκτημα έναντι στο σενάριο 1, όταν πάντα η μηνιαία επένδυση είναι στο 40% του ενοικίου εκκίνησης Χ.
Τώρα, δεδομένου πως για 23 χρόνια στο ευρώ ο μέσος πληθωρισμός ανέρχεται στο 2,1%, συμπεραίνουμε πως αυτός ο μέσος πληθωρισμός συγκεντρώνει τη μικρότερη πιθανότητα ώστε η μέση τιμή του να αλλάξει σημαντικά κατά την 30ετή διάρκεια των μοντέλων μας. Πράγμα που σημαίνει πως μπορούμε να θεωρήσουμε αυτό το μέσο πληθωρισμό σταθερό σε σχέση με τις υπόλοιπες μεγενθήσεις. Με αυτή την παραδοχή ορίζουμε τις εξής δύο αδιάστατες μεγενθήσεις. Πρώτον, την αδιάστατη απόδοση μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1, που θα μας δείχνει πόσες φορές η απόδοση της μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1 θα είναι μεγαλύτερη από τον πληθωρισμό. Και δεύτερον, το αδιάστατο επιτόκιο του στεγαστικού δανείου στο σενάριο 2, που θα μας δείχνει πόσες φορές το επιτόκιο του στεγαστικού θα είναι μεγαλύτερο από τον πληθωρισμό. Οπότε θα δούμε το πώς κάθε μία από αυτές τις αδιάστατες μεγενθήσεις επηρεάζει την μέση ετήσια απόδοση σε κάθε σενάριο. Επιλέγουμε ύψους μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1 το 40% του ενοικίου εκκίνησης και ύψος δανείου στο σενάριο 2 τα 220 μέσα ενίκια εκκίνησης χ. Οπότε, αυτή είναι η καμπύλη της μέσης ετήσιας απόδοσης των δύο σεναρίων κατά τη μεταβολή της αδιάστατης απόδοσης της μηνιαίας επένδυσης του σεναρίου 1, έχοντας κλειδώσει το επιτόκιο του στεγαστικού για το σενάριο 2 στο 4,3%. Τι παρατηρούμε από το διάγραμμα? Πρώτον, πως για να είναι θετική η μέση ετήσια απόδοση στο σενάριο 1, πρέπει η μέση απόδοση της μηνιαίας επένδυσης κατά τη διάρκεια των 30 ετών να είναι τουλάχιστον τετραπλάσια του μέσου πληθωρισμού. Αν δηλαδή η μέση απόδοση της μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1 δεν τρέχει 4 φορές ταχύτερα από τον πληθωρισμό, τότε το σενάριο 1 στο τέλος της 30ετίας παράγει πάντα ζημία, αφού η κόκκινη καμπύλη πέφτει κάτω από το 0. Και δεύτερον, πως ακόμα κι αν αυτή έτρεχε 5 φορές ταχύτερα από τον μέσο πληθωρισμό, ακόμα και τότε η μέση ετήσια απόδοση στο σενάριο 1 παραμένει κατώτερη από την μέση ετήσια απόδοση ενός στεγαστικού. Άρα το συμπέρασμα που κρατάμε είναι πως ακόμα κι αν η απόδοση της μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1 τρέχει 5 φορές ταχύτερα από τον μέσο πληθωρισμό, επενδύοντας κάθε μήνα το 40% του ενοικίου για 30 χρόνια, ακόμα και τότε θα έχουμε μέση ετήσια απόδοση χειρότερη από ένα στεγαστικό δάνειο. Και τέλος, αυτή είναι η καμπύλη της μέσης ετήσιας απόδοσης των δύο σεναρίων κατά τη μεταβολή του αδιάστατου επιτοκίου του στεγαστικού στο σενάριο 2, έχοντας κλειδώσει την απόδοση της μηνιαίας επένδυσης στο σενάριο 1 στο 10%. Παρατηρούμε πως αν το επιτόκιο του στεγαστικού γίνει σχεδόν 3 φορές μεγαλύτερο από τον μέσο πληθωρισμό, τότε στεγαστικό δάνειο ύψους 220 μέσων ενοικίων εκκίνησης χάνει το συγκριτικό πλεονέκτημα από το σενάριο ενίκιο με μηνιαία επένδυση. Κάπου εδώ κάνουμε μία σύνοψη της γενίκευσης σε αυτήν την τρίτη προσέγγιση και παραθέτουμε τα τελικά συμπεράσματα από τη μελέτη. Το σενάριο της μόνιμης διαμονής σε ενίκιο με μηνιαία επένδυση απόδοσης 10% και σε βάθος 30 ετών από μόνο του έχει 3 μόνιμες αδυναμίες που αποκρύπτονται από τους φίλους μας, είτε σκόπιμα είτε λόγω άγνοιας, και αυτές είναι οι παρακάτω. Πρώτη αδυναμία. Αν το ύψος της μηνιαίας επένδυσης είναι κάτω από το 30% του ενοικίου με το οποίο ξεκινάμε, τότε το πλάνο αυτό θα παράγει στο τέλος της 30ετίας πάντοτε ζημία. Δεύτερη αδυναμία. Αν η μέση ετήσια απόδοση της μηνιαίας επένδυσης δεν τρέχει με τετραπλάσια ταχύτητα τουλάχιστον σε σχέση με τον πληθωρισμό, τότε πάλι το πλάνο αυτό θα παράγει στο τέλος της 30ετίας πάντα ζημία. Και τρίτη αδυναμία. Η ετήσια απόδοση της μηνιαίας επένδυσης δεν έχει καμία σχέση με την ετήσια απόδοση ολόκληρου του επενδυτικού πλάνου. Πολύ απλά επειδή η πρώτη αφορά μόνο ένα μικρό μέρος του κεφαλαίου που καταβάλουμε σαν κόστος, ενώ η δεύτερη αφορά όλο το κόστος που καταβάλουμε εξ ολοκλήρου στο επενδυτικό πλάνο. Έτσι, στην πραγματικότητα, το περίφημο διαφημιζόμενο 10% ανά έτος για όλο το πλάνο πέφτει κάτω από την ποσοστιαία μονάδα ανά έτος και μάλιστα πέφτει κάτω από την απόδοση ενός απλού στεγαστικού δανείου. Πέραν αυτών τώρα, ένα οποιοδήποτε στεγαστικό δάνειο στο οποίο το ύψος του θα είναι το πολύ μέχρι 260 μέσα ενίκια εκκίνησης και το επιτόκιό του δεν θα είναι μεγαλύτερο από το τριπλάσιο του μέσου πληθωρισμού, σε όλες τις περιπτώσεις αναδεικνύεται επικερδέστερο, αποδοτικότερο και πολύ λιγότερο δαπανηρό από το σενάριο της μόνιμης διαμονής σε ενίκιο με παράλληλη μηνιαία επένδυση που παρουσιάζουν οι φίλοι μας. Εδώ κλείνουμε την τρίτη προσέγγιση.